Yeah.
Την νήσων
εν σοφροσύνη και ειρήνη διάγειν ευδόκησον. Πάσαν αυτονίαν των αποχής αγαθών ημίν δωρούμενος, είναι κατά το θέλημά σου πάντες πολιτευόμενοι, τύχομεν των αιωνίων σου αγαθών. Ότι σών το κράτος, εσού εστίν η βασιλεία και η δύναμης και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός και ελπίσιμο δόξα σε. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας της Πανεφράδου και Παναγωγικής Αποκτήρως, η αρμονική συμβόλευσή μας σημαίνει σεβασμό στους διακριτούς ρόλους της συναλληλίας. Κοινό υπόβαθρό μας η αγάπη για το νησί μας και το λαό μας που όλοι μας διακονούμε. Όλοι ενωμένοι και αλληλοβοηθούμενοι θα ξεπεράσουμε την γενική κρίση και ελπίζω να προχωρήσουμε στην ανάπτυξη, στην ανάκαμψη και στην πρόοδο. Ο Θεός να είναι μαζί σας. Καλή δύναμη. Κύριε Δήμαρχε, θα μου επιτρέψετε να σας προσφέρω στην αρχή αυτής της διακονίας σας την Αγία Γραφή, την Καινή Διαθήκη, ως εμπόδιο ζωής. Γιατί πιστεύω ότι ο Λόγος του Θεού θα αποτελέσει τη γραμμή πνεύσης στη νέα σας πορεία. Να είστε καλά. Ευλογεί ο Θεός και να είστε είναι απόλυτα τις θρησκευτικές προκλητήσεις του καθενός. Θεωρούμε ότι η σημερινή διαδικασία έχει καθαρά πολιτικό χαρακτήρα
και η δέσμευσή μας πρέπει να είναι απέναντι στους δημότες μας που μας εξέλεξαν. Με αυτή την έννοια, οι δημοτικοί και τοπικοί σύμβουλοι της λαϊκής συσπήρωσης δημιουργούμε ότι ορκιζόμαστε στη τιμή και τη συνείδησή μας ότι θα υπηρετήσουμε με κάθε τρόπο τα συμφέροντα της εργατικής τάξης, όλων των λαϊκών στρωμάτων και της νεολαίας του νησιού μας και γενικότερα τα συμφέροντα του λαού της πατρίδας μας. Επαναβεβαιώνουμε σήμερα με αφορμή την ορκομοσία μας τη δέσμευσή μας ότι θα είμαστε στην πρώτη γραμμή των λαϊκών αγώνων μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο και θα δώσουμε όλες τις δυνάμεις μας για να χτιστεί η λαϊκή αντιπολίτευση απέναντι στη στρατηγική σύμβλεψη όλων των άλλων πολιτικών δυνάμεων στη Βουλή και τον Δήμο που κινούνται στη ρότα της Ευρωπαϊκής Ένωσης εξυπηρετώντας με διαφορετικούς τρόπους τα συμφέροντα των καταγραστών του λαϊκού πλούτου. Δηλώνουμε ότι οι παρεμβάσεις μας και η αγωνιστική συμπόρευσή μας στο εργατικό και λαϊκό κίνημα θα υπηρετούν τις διεκδικήσεις των λαϊκών δίκαιων, λαϊκών αιτημάτων. Ευχαριστούμε. Καλή θητεία σε όλους. Παρακαλούμε τώρα έναν δημοτικό σύμβουλο και συνέχεια τοπικό που ακούει το όνομά του να προσέρχεται για να υπογράψει το πρωτόκολλο ορκομοσίας. Τζερέπι, διότι ζωή.
Τριανταφύλου Νικόλαος, Κωνσταντίνος. Σάνος Βιλιανός. Παιδιά, με καλύψετε πλήρως, έτσι. Ελένης Νικόλαος. Κολακάκης Δημήτριος. Μιλίκος Δημήτριος. Μαυρατζώτης Δημήτριος. Τσίχας Κωνσταντίνος. Έλα, πώς. Σαν Γεωργίου Θεανοπαιδίου, Σίμος Αντώνιος. Μάης Τέλιος. Χατζηχριστοδούλου Χρήστος. Κοζόνης Αναστάσιος. Η σύμβουλη της Δημοτικής Κοινότητας Μαθαίος τώρα έχουν σειρά. Βαρούμας Νικόλαος. Μπράβο. Σανταλής Εμμανουήλ. Μπράβο Μανώλη. Μαθιού Ευδοκία. Παπα-Νικολάου Παύλος. Παπα-Νικολάου Παύλος. Σύμβουλη Δημοτικής Κοινότητας Κοκαρίου, Περής Γεώργιος. Γαλανής Δημήτριος. Γαλανής Δημήτριος. Να προσέρχεται, πέστε. Ρουμελιώτη Ξανθή Χριστίνα. Καζόγλου Ελευθερία. Καζόγλου Ελευθερία. Προχωράμε. Διολέτης Εμμανουή. Σύμβουλη της Δημοτικής Κοινότητας Σαμία Κοντιατζής Δημήτριος. Καλατζή Μαρία. Καπνιά Στέλλα. Χατζημιχάλη Τζόκου Βασίλη. Αλλιώπη, συγγνώμη. Παπαδόπουλος Κωνσταντίνος. Παπαδόπουλος Κωνσταντίνος. Πάμε στους Συμβούλους Δημοτικής Κοινότητας Καρλοβασίων. Μαθιός Εμμανουήλ. Αγγελίδης Ιωάννης. Νικολού Εμμανουήλ. Μακρύς Τηλιανός. Μακρύς Τηλιανός. Μαγδανοζίνης Χαράλαμπος. Πάμε στους Συμβούλους της Δημοτικής Κοινότητας Μαραθοκάμπου. Χαρτοφύλης Ευάγγελος.
Άγγελος. Σταμούλη Ανεζινιό. Κατσίφης Νικόλαος. Καλβίνος Παρασκευάς. Γκριδάκης Διαμαντής. Ο κύριος Γκριδάκης. Πάμε στους συμβούλους δημοτικής κοινότητας με την Κοινιό. Ελευθερόπουλο Γεώργιος. Έλα ρε Γεώργη, παλέμαχε. Δουκέλης Ιωάννης. Αξιώτης Κλεόπουλος. Αμουγιανός Χριστόδουλος. Τινογιάννης Νικόλαος. Πάμε στο Συμβούλιο Δημοτικής Κοινότητας Παγόντου. Τσάτσος Γεώργιος. Σεϊτανίδης Γεώργιος. Βαρεντζή Μαρία. Παπασταματίου Νικόλαος. Ζαρπάνης Εμμανουήλ. Ζαρπάνης Εμμανουήλ. Πηγαίνετε στον επόμενο, αφήστε τον αυτόν που δείξε τη σειρά του. Ο κύριος Ζαρπάνης είναι εδώ. Προχωράμε στους συμβούλους δημοτικής κοινότητας Πυθαγορείου, Βλαχοπούλου Τριανταφυλλιό. Κατσαρός Εμμανουήλ. Καρακάκη Πελαγία. Λουλουργάς Εμίλιος. Ο κύριος Λουλουργάς. Σοφιανός Πέτρος. Πάμε στους συμβούλους της Δημοτικής Κοινότητας Χώρας. Τσιρίγος Δημήτριος. Χριστοδούλου Νικόλαος. Ο κύριος Χριστοδούλου Νικόλαος. Τσερέα Ευαγγελία. Γιαννάκης Νικόλαος. Κύριος Γιαννάκης. Καυκά Δράκο Κατερίνη. Η σύμβουλη της τοπικής κοινότητας Αγίου Κωνσταντίνου. Χατζιωάννου Πυθαγόρας. Φόλας Εμμανουήλ. Φουρτούνης Μιχαήλ. Η σύμβουλη της τοπικής κοινότητας Απέλου τώρα. Λογαράς Γεώργιος. Μωραΐτης Κωνσταντίνος. Κιουλάφας Γεώργιος. Παναγιωτοπούλου Μαρία. Χατζιανδρέου Εμμανουήλ. Η σύμβουλη της τοπικής κοινότητας Παλαιοκάστρου. Ξαγοράρης Γεώργιος. Καπνιάς Γεώργιος. Και
Παπα-Νικολάου Δυτικού Σοφία. Σύμβουλοι της τοπικής κοινότητας Κοντακεϊκών, Καλογερής Δημήτριος. Δημητρίου Νικόλαος. Βελάνη Γαριφαλιό. Σύμβουλοι της τοπικής κοινότητας Λέκας, Μαθιού Κωνσταντίνος. Βοντικάκης Σταμάτιος. Παξεβάνης Εμμανουήλ. Η σύμβουλη της τοπικής κοινότητας Πλατάνου, Κωστάκης Γεώργιος. Κωστάκης Γεώργιος. Κωστάκης Εμμανουήλ. Και Ρίγλης Άγγελος. Σύμβουλη της τοπικής κοινότητας Συντρούσης, Ευγενικός Χριστόδουλος. Δανά Μαρία. Τσιλίδης Εμμανουή. Η σύμβουλη της τοπικής κοινότητας Κουμπεϊκό, Ζούμπος Ιωάννης. Λούτζος Χρυσόστομος. Σπυρίδωνος Εκατερίνη. Η σύμβουλη της τοπικής κοινότητας Πύργου, Κονταξής Νικόλαος. Χατζίδωνας Γεώργιος. Παπαδάμου Δήμητρα. Η σύμβουλη της τοπικής κοινότητας Παθαρέων, Παπασταματίου Κωνσταντίνος. Ρούσου Άννα. Γιαννούλης Σπύρος. Η εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Παναλατών, Αξιώτου Καλλιόπη. Ο εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Σταυρινίδων, Χριστινίδη Δημήτριος. Ο εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Αγίων Θεοδόρων, Καρτοφύλης Ιωάννη. Ο εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Δρακαίων, Καραμαλούδης Γεώργιος. Ο εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Καστανέας, Κλουτιώτης Μάρκος. Ο εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Κοντεϊκό, Παγωνιώτης Σταμάτιος. Έλα Σταμάτη, έλα Σταμάτη. Ο εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Κοσμαδέων, Καραγιαννάκης Σταύρος. Ο εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Καλλιθέας, Παπαγεωργίου Σταύρος. Ο εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Νεοχωρίου, Νίνος Πέτρος. Ο εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Κουρεϊκών, Χατζηδρίσου Κώστας. Η εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Κουμαραδέων, Ιρωνόμου Θεολογία. Ο εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας Καβλατέων, Κυριασής Δημήτριος.
Εκπρόσωπος τοπικής κοινότητας Μεσογείου Σιγουλάκης Νικόλαος. Ο εκπρόσωπος τοπικής κοινότητας Μήλων, Παπαπαναγιώτης Θεμιστοκλής. Και ο εκπρόσωπος τοπικής κοινότητας Παδρόσου Χρήστου Μενέλαος. Θα υπογράψει και ο κύριος Καρδοβασίτης. Έλα, Ευάγγελε. Γέλα στην κάμερα. Μπράβο. Ευχαριστούμε. Μέρι, χαμογέλα. Λίγο. Επιτρέψτε μου με ένα γίγα δευτερόλεπτα. Λίγο, λίγο. Φίλες και φίλοι, συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, σας υποδέχομαι με αισθήματα μεγάλης συγκίνησης και πιο μεγάλης χαράς. Με τη δική σας θέληση, με τη δική σας ψήφο, απόψε η Σάμος γυρίζει σελίδα. Από αύριο ξεκινάμε ένα όμορφο, δύσκολο ταξίδι για να πάμε τη Σάμο μπροστά. Να της δώσουμε το μέλλον που της αξίζει, το μέλλον που της ανήκει. Γιορτάζουμε απόψε. Αλλά αυτή η γιορτή παίρνει νόημα και λάμψη από τη δική σας συμμετοχή. Εσείς αναδείξατε τη νέα Δημοτική Αρχή που ορκίστηκε σήμερα. Εσείς επιφέρατε τη μεγάλη αλλαγή εδώ, στο νησί μας. Εσείς μας δώσατε την εντολή που ξεκινάμε να υλοποιήσουμε από αύριο. Οι δικές σας ελπίδες, οι δικές σας προσδοκίες, οι δικές σας ανάγκες θα είναι ο οδηγός της δράσης μας. Η πηξίδα και ο ορίζοντας των επιλογών μας. Σε εσάς απευθύνονται οι δράσεις μας. Από εσάς κρίνονται οι επιλογές μας. Στέκομαι σήμερα μπροστά σας με πλήρη υπεπίγνωση της βαριάς ευθύνης που μας αναθέτετε. Με συνείδηση των δυσκολιών, με συνέστηση των αναγκών, αλλά και με την πεποίθηση ότι μαζί μπορούμε να πετύχουμε, μαζί μπορούμε να στοχεύσουμε ψηλά και μαζί να καταφέρουμε πολλά. Δεσμεύομαι απέναντί σας στα θητηρία αυτής της νέας πορείας. Για τη νέα Δημοτική Αρχή δεν θα υπάρξουν αποκλεισμοί. Δεν θα υπάρξουν διαχωριστικές γραμμές. Όπως δεν θα υπάρξουν και συμβιβασμοί. Δεν έχουμε ανοιχτούς λογαριασμούς με το παρελθόν. Μας προβληματίζει, μας κινητοποιεί και μας κινητοδοτεί το μέλλον. Με το βλέμμα λοιπόν στο μέλλον, απευθύνομαι στον κάθε σαμιώτη, σε κάθε σαμιώτησα. Για να τους πω ότι στην πορεία αυτή είμαστε σαν ένα. Δεν μας χωρίζουν κόμματα, δεν μας χωρίζουν προκαταλήψεις, δεν
μας χωρίζουν οι στενοβουλίες. Πέρα από ότι θέλουμε στενά συμφέροντα, πέρα από ατομικές επιδιώξεις, πέρα από προσωπικές σκοπιμότητες, η σάμος μας ενώνει. Και απόψε εδώ δεν είναι γιορτή μιας παράταξης ενός συνδυασμού. Είναι γιορτή του νησιού, της Σάμου. Μια γιορτή στην οποία όλοι έχουν θέση και όλοι έχουν προσκληθεί. Φίλες και φίλοι, έχουμε ένα κοινό στόχο, μια κοινή επιθυμία. Ένα κοινό σκοπό. Σε 5 χρόνια από σήμερα, η Σάμος πρέπει να είναι διαφορετική. Και εμείς να είμαστε ήρεμοι με τη συνείδησή μας και υπερήφανοι με το έργο μας. Ζητώ να μας κρίνετε αυστηρά και σας βεβαιώ ότι εμείς θα είμαστε οι πιο αυστηροί κριτές του εαυτού μας. Το νησί μας, όπως γνωρίζουμε όλοι, έχει καταβάλει τούτα τα 5 χρόνια το δικό του μερίδιο ύφεσης στο βωμό αυτής της αδυσόπιτης κρίσης. Ήταν και είναι μια σκληρή, πικρή εμπειρία, ιδιαίτερα για τους ασθενέστερους συμπατριώτες μας. Είμαστε ταυτόχρονα απομονωμένοι από κεντρικές αποφάσεις και πολιορκημένοι από το προβλήμα. Ένα νησί με μεγάλη ιστορία, ξεχασμένο ίσως μέσα στην ιστορία. Αυτός ο φαύλος κύκλος πρέπει να σπάσει. Πρέπει να το σπάσουμε όλοι μαζί. Η Σάμος του πολιτισμού πρέπει να ξαναλάμψει. Η Σάμος παραγωγής πρέπει να αναγεννηθεί. Η Σάμος τουρισμού πρέπει να αναβαθμιστεί. Η Σάμος καθημερινότητας πρέπει να εξυγχρονιστεί. Και η Σάμος κυρίως της κοινωνικής αλληλεγγύης μπορεί και πρέπει να γίνει πράξη. Αυτή την αλλαγή ψηφίσατε. Αυτή είναι η εντολή που μας δώσατε. Θα την υπηρετήσουμε, θα την υπηρετήσω με συνέπεια και ειλικρίνεια. Είναι το λιγότερο που μπορώ να σας υποσχεθώ. Δεν θα αρκεστώ όμως αυτό. Δεν αρκούν οι καλές προθέσεις. Το νησί μας χρειάζεται έργα με αντίκρισμα, πρωτοβουλίες με αποτέλεσμα, επιδιώξεις με ουσία. Και η προϋπόθεση για όλα αυτά είναι μια δημοτική ηγεσία που να διαθέτει και όραμα και μέθοδο και πρόγραμμα και αποτελεσματικότητα. Ξέρω πως έχετε μεγάλες προσδοκίες από εμάς. Προσδοκίες ανάλογες με το μέγεθος της αλλαγής που αισθάνεστε ότι είναι αναγκαία. Ξέρω ακόμη ότι ως δήμαρχος τι θα βρω να βρω τις καταστάσεις πιο δύσκολες, τα προβλήματα πιο σύνθετα, τα συμφέροντα πιο αδιάλακτα και τις ισορροπίες πιο εύθραυστες από ό,τι θα μπορούσα να έχω φανταστεί. Είναι ο κανόνας εξάλλου για κάθε εμπλεγμένη αρχή που αναλαμβάνει. Αλλά καμιά δυσκολία δεν είναι αξεπέραστη. Όταν η πολιτική βούληση των εκλεγμένων εναρμονίζεται με το αίσθημα των εκλεκτόρων και εν τέλει τα έργα, φίλες και φίλοι, μιλούν από μόνα τους. Προτεραιότητά μας είστε εσείς. Και μέτρο της επιτυχίας μας, όχι αυτό που θα λέμε, αλλά αυτό που θα αλλάξουμε. Οι πόροι του ΕΣΠΑ, των Ευρωπαϊκών Ταμείων, των συνεργειών, τους οποίους γνωρίζουμε πώς να διεκδικήσουμε καλύτερα, είναι τα μέσα αλλαγής που διαθέτουμε. Η ανά τον κόσμο σαμιακή ομογένεια είναι ένας ισχυρός αρρωγός που έχουμε παραμελήσει. Τα πολιτιστικά και φυσικά συντηρητικά μας πλεονεκτήματα είναι όπλα που παραμένουν αξιοποίητα. Να σταματήσουμε να σκεφτόμαστε μικρά, να σκεφτόμαστε μεγάλα. Η Σάμος είναι μεγάλη, έχει ένα οικουμενικό μήνυμα, μια παράδοση, μια διαχρονικότητα που πρέπει όλοι μαζί να την υπηρετήσουμε. Με αυτά τα όπλα θα διεκδικήσουμε μια νέα θέση, ένα νέο ρόλο για τη Σάμο μας στο σύγχρονο γεωοικονομικό περιβάλλον. Με την ενεργό συμμετοχή και συμβολή όλων των παραγωγικών, δηλαδή ζωντανών δυνάμεων του νησιού μας. Σας καλώ να ενηρευτούμε το μέλλον μαζί και να συστρατευτούμε για να πάει η Σάμος μπροστά, φίλες και φίλοι. Πρότυπό μας δεν είναι ένας Δήμος που οργανίζει τα ψίχουλα της παιδικής επιχορήγησης ή τα επαιτεί ή τα διεκδικεί με εντυμότητα και σπαταλάχρος πρόγραμμα ή τα πανά και επενδύει ό,τι μπορεί να αποσπάσει αποσπασματικά, όπως λέει και το σχήμα, από τα Ευρωπαϊκά Ταμεία. Το μοντέλο αυτό πρέπει να το αλλάξουμε και θα το αλλάξουμε. Θέλουμε ένα Δήμο πρότυπο, ενεργητικό παράγοντα στον εθνικό και ευρωπαϊκό χάρτη, με το δικό του αμφισιακό πρόγραμμα, με τη δική του παραγωγική δυναμική, με τη δική του ευδιάκριτη ταυτότητα. Αυτός είναι ο στόχος που μας δεσμεύει, αλλά και μας ευνέει. Αγαπητοί μου συμπατριώτες, σήμερα είναι για μέρα γιορτής. Γιορτάζουμε μαζί το ξεκίνημα του ταξιδιού με μεγάλες δυσκολίες και προφανώς με πολύ μεγαλύτερες προκλήσεις. Αύριο θα είναι μέρα δουλειάς. Σας καλώ να δουλέψουμε όλοι μαζί. Να πορευτούμε μαζί, να πετύχουμε μαζί. Με το χέρι στην καρδιά, με συνείδηση ευθύνης που αναθέσατε, ζητώ
από τον καθένα ξεχωριστά και από όλους σας τη στήριξη, τη βοήθεια, την αγάπη σας για να πάει σάμος μπροστά, να προβάλλουμε αυτό που μπορούμε να είμαστε. Άρτη, παραγωγική, αποδοτική, συμπαγής, όπως είναι η ιστορία μας και ο πολιτισμός μας. Σας ευχαριστώ για όλα. Σας εύχομαι να δημιουργήσουμε, και το πιστεύω ακράδαντα, όλοι μαζί, τις ηθικές και υλικές προϋποθέσεις για έναν αυτοτελή, δημοκρατικό, ενάρετο βίο. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα θα κατέβω να σας χαιρετήσω όλους.